Παιδιά, σήμερα είμαστε, γεια σας παιδιά βασικά, σήμερα είμαστε εδώ και κάνουμε ακόμα ένα βίντεο, σήμερα θα σας ρωτήσω βασικά ποιο intro θέλετε στα comments στο YouTube ή στο Instagram σε φωτογραφίες που ανεβάζω. Θέλω να μου πείτε ποιο intro θέλετε, την ονομασία που θα δείξω τώρα. Αν θέλετε το Daring και ένα από αυτά τα χρώματα εδώ πέρα κάτω, πείτε μου στα comments αν θέλετε αυτό lines, το display, το goted, υποθέτω, το dashi, το frame it, το joy, μ' άρεσε, το trailer, το sliced, το tag, το hashed, το stompo, το point blank, το splash και το splash. Αυτά εδώ, πείτε μου στα comment ποιο θέλετε ή βασικά πείτε μου απλά στα comment ποιο θέλετε. Και τώρα θα παίξουμε Minecraft, το οποίο το κατέβασα μέσω από το ΕΤΕ και είναι το κανονικό. Να το από το ΕΤΕ. Θα παίξουμε και Pixel Fury, αλλά αρχικά θα παίξουμε Minecraft. Περιμένουμε. Λοιπόν, αυτό είναι το καινούργια εκδοσή, η 0.15. On frame skin. Καλά. Αυτό όχι. Αλλά για κάποιο λόγο δεν φαίνονται. Αυτό. Αυτό μου άρεσε. Επίσης εγώ δεν θα κάνω anything ή ούτε από αυτά, γιατί δεν έχω το Xbox. Store, για να δούμε. Go to play. Επίσης δεν έχω words, ούτε εδώ αυτό, ούτε friend. Οπότε τώρα θα κάνουμε έναν καινούριο κόσμο. Επίσης αρχικά δεν ξέρω αν θα παίξουμε creative survival, νομίζω creative να παίξουμε. Ναι, πιστεύω ότι θα παίξω creative. Λοιπόν, τον ονομάσουμε Alex. Περίμενε, Alex Hall. Great new. Τι είπα, θα παίξουμε survival τελικά. Λοιπόν, όπως ξέρετε είμαστε survival. What is this? Αυτό παιδιά, από όσο ξέρω πρέπει να είναι όσοι υποθέτω δεν είμαι και σίγουρος. Λοιπόν, θα το σπάσουμε να δούμε. Σπάστο.
Μυστικό. Ακόμα δεν έχω καταλάβει τι είναι αυτό. Επίσης από Minecraft είμαι άσχετος τελείως όμως. Και πόσους ναούς έχει πια? Έλειωνε. Πού κατεβαίνει ο ναός? Where is? Go. Προχώρα. What is this? What are you doing? Πού είμαι? Πού θα πάω? Πάμε στα σκοτάδια. Ξέρω που έχω καταντήσει. Κάτσε λίγο. Αυτό από πού και ως πού φωτίζεται? Εξαιτίας από αυτού εδώ. Και τι ακριβώς είναι αυτό? Ω, chest. Ω, κάνεις πλάκα έτσι. Πλάκα. Οκ. Από αυτό παίξαμε για Minecraft σήμερα. Επίσης να μου πείτε αν θέλετε στα comments αν θέλετε να συνεχίσω να παίξω Minecraft. Να μάθω δηλαδή λίγα πράγματα, να δω στο YouTube βιντεάκια, να μάθω τι κάνουμε, πώς πάει, τι γίνεται. Και αυτό. Λοιπόν, θέλω να μου το γράψετε όμως αυτό, γιατί θα μου είναι κάτι που πρέπει να μάθω από εσάς. Λοιπόν, όπως ξέρω το βίντεο πρέπει να είναι κάτω από 15 λεπτά, σωστά? Τώρα θα παίξουμε Pixel Fury. Είναι κάτι σαν Minecraft που έχει όπλα και προβολείς κόσμου. Από όσο ξέρω. Είσαι με διπλέ με την κόκκινη ομάδα και προβολείς. Επίσης αυτό το παιχνίδι μου άρεσε πια πάρα πολύ το Pixel Fury και αλλιώς το Deathmatch. Και εγώ είμαι ακόμα στην αρχή. Go to play. Επίσης εμένα μου αρέσει να παίζω σε πίστες που έχει κόσμο. Λοιπόν, και αυτή η αγαπημένη μου πίστα. Και αυτή μου αρέσει πολύ. Αλλά εγώ θα παίξω μια που δεν έχω παίξει ακόμα στη ζωή μου, αυτήν. Την άλλη με το διάστημα δεν έχω παίξει, εντάξει. Έχει φωνή, Υπάρχει ένας μονοβλάκας. Θα γίνω blue. Ωραία μουσική. Πανάγες. Βέβαια δύο μπλε. Κάμε. Πού πήγες? Πώς είναι το σκορ? Εγώ πρέπει να πάω από εδώ. Κάτι να δω από αυτόν. Δείτε, αριθμό και εγώ μου μπαζούκα.
Λούβουρο. Έσκασε βόμβα. Κάτι. Τον πετύχουμε. Πετ. Κέι. Δεν σταμάτησα. Γιατί έχει δύο άλλες φορές. Δεν έχει κάποιο. Έχει και εδώ να ανέβεις πάνω. Ωραία. Τώρα εγώ καθόμαστε με άλλους βλάκες. Το χεύουμε και πυροβόλες. Έλα εδώ. Όχι. Fuck. Να το πετύχω. Άμα τώρα. Τι έγινε. Το κάνω. Θα προσπαθήσω να βαράω. Ω μπόλο. Δεν έχει κανέναν κόκκινο. Κανένα. Στοχίσουμε μπαζούκα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Αν σας άρεσε, like please, γιατί με βοηθάει. Ή subscribe, αν δεν subscribe, no dislike please, είμαι καινούριος, το ξέρετε, κάνω τώρα το δεύτερο βίντεο. Γεια σας.